Καλησπέρα φίλοι μου. Είμαστε στο Melody of Taste with Πελοπίδα, το κοτέτσι του και εμένα την Αλμπίνα που είμαι ασορτή με την κατσαρόλα που θα φτιάξουμε το φαγητό. Είμαι από αυτή τη μεριά, από τη μεριά της εστίας και αυτό που έχω να σας κοιτάω από εδώ γιατί δεν είναι μυγά, είναι ένα μυγάκι μικρό, τέλος πάντων αυτά. Αυτό που έχω να σας προτείνω σήμερα, να φτιάξουμε ένα φοβερό σπετσοφάι, έτσι. Μη μου πείτε ότι δεν σας αρέσει γιατί θα τρελαθώ. Λοιπόν, σπετσοφάι λοιπόν. Είχα εγώ τη συνταγή σπετσοφάι στην αρχή όταν άνοιξα το κανάλι. Αλλά επειδή δεν είχα ακόμα εμπειρία, δεν ήξερα πώς να το, όχι ήξερα πώς να το στήσω, αλλά άλλο είναι να το ξέρεις στο μυαλό, ξέρετε πολλές φορές το γνωρίζουμε μέσα μας, αλλά στην πρακτική χρειάζεται μία εξάσκηση. Η εξάσκηση χρειαζόταν να είμαι πιο γρήγορη στις κινήσεις κτλ. Τέλος πάντων την έχω αποσύρει αυτή τη συνταγή από τη λίστα και είπα να το ξαναφτιάξω λιγάκι πιο έμπειρη πλέον. Έχοντας το κανάλι 2,5 χρόνια, δεν είναι λίγα αυτά, και με τόσους κοντεύουμε 19.000 εγγεγραμμένους, οπότε σας οφείλω ένα περιποιημένο σπετσοφάι. Και πάμε να σας πω τα υλικά τώρα. Φύγαμε. Και πάμε να σας πω τώρα τα υλικά. Λοιπόν, για σπετσοφάι θα χρειαστώ λουκάνικο φρέσκο, το οποίο εγώ πήρα από σούπερ μάρκετ. Λοιπόν, είναι του Χρήστου Πρίτσα από τη λίμνη Πλαστήρα. Χωριάτικο λουκάνικο, έχει λίγο πράσο μέσα. Λοιπόν, αν δεν θα είχε πράσο θα είχα προσθέσει κι εγώ ένα μικρό πράσο μέσα στα υλικά. Λοιπόν, επίσης, για αυτή την ποσότητα διπλό λουκάνικο μεγάλο θα χρησιμοποιήσω 4 χρωματιστές πιπεριές. Μπορείτε να πάρετε και φλωρίνης, μπορείτε να πάρετε πράσινες, κέρατο, όποιο σας αρέσει. Εμένα επειδή μου αρέσει πάρα πολύ το χρώμα μέσα στην κουζίνα, είπα να χρησιμοποιήσω και τα 4 χρώματα, δηλαδή κίτρινο, πορτοκαλί, πράσινο και κόκκινο. Επίσης θα χρειαστώ 3 φρέσκες ώριμες ντομάτες για τη σάλτσα μας, ένα κρεμμύδι, 2 σκελίδες σκόρδο, ένα μικρό ματσάκι μαϊντανό και πάμε να δούμε τα μπαχάρια μας. Όπως μου έγραψε μία κυρία, έκανα λάθος εγώ όταν μίλαγα και είπα ζαρζαβατικά στα μπαχάρια και μου έκανε παρατήρηση, τέλος πάντων. Είναι αυτό που λέμε ότι δείχνω το δάσος και όλοι κοιτάνε το δάχτυλο. Όχι όλοι, μερικοί. Λοιπόν, μπαχάρια. Μπούκοβο, ρίγανη, πάπρικα γλυκιά, πάπρικα καυτερή. Θα χρειαστούμε στη σάλτσα, θα βάλουμε ένα κουτάλι της σούπας τομάτο-πελτέ, αλάτι, πιπέρι, ανάποδα, πιπέρι, αλάτι, λαδάκι αγνό και λίγο κρασί για να σβήσουμε το λουκάνικο. Και πάμε να ξεκινήσουμε την Παρασκευή. Και επειδή η διαδικασία θα είναι γρήγορη, θα πρέπει να έχω όλα τα υλικά κομμένα. Αυτό θεωρείται το φαγητό της ώρας, δηλαδή το φτιάχνουμε, αν θα πάτε σε κάποια καλή ταβέρνα και θα ζητήσετε σπετσοφάι, πρέπει να είναι εκείνη την ώρα να το φτιάξουν, όχι να τη ζεστάνουν, okay? Λοιπόν, οπότε παίρνω το λουκάνικο, κόβω στρογγυλά κομμάτια περίπου τέτοιου πάχους για να προλάβουν να ψηθούν και από τις δύο μεριές. Λίζα, δεν κάνει να το τρως αυτό, είναι ομό. Καλά, ιδανικό θα ήταν αν θα πήγαινα σε κάποια φάρμα, θα τα έπαιρνα. Παλιά πήγαινα στο Χαρτάκι, στη Βιωτία
και έπαιρνα κάτι λουκάνικα, τι να σας πω. Λοιπόν, ετοιμάσαμε το λουκάνικο. Και πάμε να κόψουμε τα υπόλοιπα. Θα τρίψουμε τις ντομάτες, έχουμε 3 ώριμες ντομάτες. Τώρα αν θέλετε να τις κάνετε στο blender, κάντε απλά, βγάλτε την φλούδα. Αλλά και έτσι είναι εύκολο, διότι κόβουμε την ντομάτα στα 2, το πάνω μέρος, κάτω μέρος, την τρίβουμε και μας μένει η φλούδα μέσα στο χέρι. Ορίστε. Τρίβω τις υπόλοιπες και συνεχίζουμε. Και μας έμεινε το τελευταίο μισό. Έτοιμες οι ντομάτες μας, τις βάζουμε στην άκρη. Ετοιμάζουμε τις πιπεριές μας. Η Λίζα. Κάτσε να σε δω. Έλα, εκεί. Μπράβο. Δεν κάνει άλλο, Λίζα. Λοιπόν, και τις κόβουμε μεγάλα κομμάτια, δηλαδή στα 3 ή έτσι για να είναι πιο εύπευτα ή στα 2. Εγώ θα κόψω μικρά κομμάτια για να μπορέσω να το πιάνω με πυρούνι. Κόβω λοιπόν όλες τις πιπεριές και συνεχίζουμε. Κόβουμε λοιπόν τελευταίες. Και μεταφέρω εδώ στην πιατέλα για να τις έχω έτοιμες. Και πάμε να κόψουμε το κρεμμύδι. Το οποίο το κρεμμύδι θα κόψω στη μέση και πολύ λεπτές
φέτες. Αν δεν σας αρέσει έτσι, μπορείτε να τις κόψετε, να το κάνετε ψιλοκομμένο. Εμένα μου αρέσει έτσι. Εγώ σας δείχνω τον τρόπο που φτιάχνω εγώ χρόνια. Λοιπόν, στα 2. Ωραία, έτοιμο και το κρεμμύδι. Το σκόρδο θα το λιώσω. Λοιπόν, και το μαϊντανό. Λοιπόν, και τώρα είναι έτοιμα όλα τα υλικά μας, δηλαδή κομμένα. Έχει γίνει η διαδικασία της προετοιμασίας. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, παίρνω μία πλατιά κατσαρόλα. Μπορείτε να το φτιάξετε ακόμα και στο τηγάνι. Κάνω βάζω μία μέτρια ένταση και προσθέτω λαδάκι. Δεν θα βάλω πολύ λάδι, γιατί συνήθως τα λουκάνικα αυτά έχουν αρκετό λίπος. Μην το κάνουμε πιο βαριά από ό,τι είναι. Δεν είναι το πιο υγιεινό φαγητό, το ξέρουμε, αλλά μία φορά, 2 φορές το χειμώνα, ας πούμε, ας το φτιάξουμε, ας το ευχαριστηθούμε. Αφού έχει ζεσταθεί το λάδι, βάζουμε όλο το λουκάνικο. Μέσα ή στο τηγάνι ή στην κατσαρόλα στην προκειμένη περίπτωση και προσπαθούμε να το μοιράσουμε, να απλώσουμε μάλλον, με αυτόν τον τρόπο για να τηγανιστεί το κάθε κομμάτι από λουκάνικο από τη μία μεριά και μετά να το γυρίσουμε. Γι' αυτό καλό είναι να μην κάνουμε μεγάλες ποσότητες. Ωραία, μια χαρά χωρέσανε αυτά τα 2 λουκάνικα και περιμένουμε τώρα να τηγανιστούν από τη μία μεριά και να τις γυρίσουμε μετά. Θα μας πάρει 2-3 λεπτά. Έχω αυξήσει λίγο τη φωτιά για να τηγανιστούν από αυτή τη μεριά καλύτερα και τώρα θα αρχίζουμε να τους γυρνάμε. Να έχουν κάνει μια κρούστα από κάτω, έτσι. Αλλά να μην καούν. Λοιπόν, κατεβάζω πάλι τη φωτιά λίγο, τις έχω γυρίσει όλες και σε αυτό εδώ το σημείο προσθέτω το κρεμμύδι. Αφού τα έχουμε γυρίσει τα λουκάνικα θα τα αφήσουμε 1 λεπτό λίγο να ψηθούν, λίγο. Και μετά βάζουμε το κρεμμύδι, έτσι. Και τη στιγμή που βάζουμε πλέον το κρεμμύδι,
Μπορούμε να το ανακατεύουμε με αυτόν τον τρόπο. Θα κατεβάσω λίγο ακόμα, να μην αρπάξει. Βλέπετε, έχει βγάλει αρκετό λίπος το λουκάνικο. Και σε αυτό εδώ το σημείο θα προσθέσω το ματοπελτέ. Και θα το ανακατέψω επίσης. Λοιπόν, αφού έχει ζεσταθεί ο πελτές και έχει απλωθεί, βλέπετε, έχει αλλάξει λίγο το χρώμα. Όταν ζεσταίνεται δίνει χρώμα. Και σε αυτό εδώ το σημείο θα προσθέσουμε τις πιπεριές για να ψηθούν, να σοταριστούν μάλλον. Μαζί, αχ τι ωραία χρώματα, δείτε το, πείτε μου, πίνακας, Βάζω λίγο παραπάνω τη φωτιά. Ανακατεύω. Θα αφήσω λίγο να σοταριστούν, να παντρευτούν. Και μετά θα προσθέσουμε τα υπόλοιπα. Ανακατεύω, βλέπετε πόσο λάδι έχει βγάλει, έτσι, αρκετό. Οπότε να προσέχετε το λάδι εννοώ ελαιόλαδο στην αρχή, να μην γίνει βαρύ από ό,τι μπορεί να γίνει. Λοιπόν, τέλεια. Σε αυτό εδώ το σημείο το σβήνω με ένα κρασί, κόκκινο ξηρό, όχι πολύ. Αφήνουμε να εξατμηθεί το αλκοόλ και μόλις θα εξατμηθεί αλκοόλ και θα μείνει μόνο άρωμα στα φύλλη, θα του προσθέσουμε ντοματούλες τριμμένες. Έχει εξατμηθεί το αλκοόλ και σε αυτό εδώ το σημείο προσθέτουμε την ντομάτα μας. Θα βάλουμε μισό κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη για να ισορροπήσουμε τη γεύση. Ανακατεύω. Πολύ καλά ανακατεύω να πάει παντού. Και σε αυτό εδώ το σημείο
θα προσθέσουμε τα μπαχάρια. Λοιπόν, βάζω, καταρχήν κατεβάζω τη φωτιά, το πάω στη 6,5. Λοιπόν, μπούκοβο, ρίγανη, λίγη πάπρικα καυτερή, όχι πολύ γιατί βάλαμε και μπούκοβο, μην το κάνουμε φωτιά, και λίγη πάπρικα γλυκιά για το χρώμα. Λιώνω 2 σκελίδες σκόρδο. Τέλεια. Και φυσικά μαύρο πιπέρι. Αλάτι δεν βάζουμε ακόμα. Μπόλικο μαύρο πιπέρι, φρέσκο τριμμένο, και φυσικά και όταν το σερβίρετε και στο πιάτο μπορείτε να βάλετε αν σας αρέσει φρέσκο τριμμένο πιπέρι. Ωραία, και ανακατεύω και αφήνω να ψηθεί σε χαμηλή φωτιά μέχρι να φύγουν τα πολλά υγρά από την ντομάτα, να πήξει η σάλτσα μας. Σκεπάζω και έχω το νου μου να το ελέγχω μέχρι η σάλτσα μας γίνει λίγο πιο πηχτή. Και στο τέλος θα βάλουμε το αλάτι και ψιλοκομμένο μαϊντανό. Λοιπόν, η σάλτσα μας βλέπετε ότι αρχίζει και βγάζει φουσκάλες χοντρές, που σημαίνει ότι πίζει. Έχει ακόμα ζουμί, αλλά σε κάνα 5 λεπτό θα είναι έτοιμο. Ωστόσο, κοιτάξτε να δείτε, επειδή βγάλαμε το λουκάνικο, το οποίο το λουκάνικο από μόνο του έχει αλάτι, έτσι δεν είναι? Οπότε μας έχει δώσει τη γεύση και το αλάτι, οπότε μην ρίξετε αλάτι πριν το δοκιμάσετε, γιατί μπορεί να μην χρειαστεί. Ελάχιστο, όταν λέμε ελάχιστο, μία πρέζα. Και θα βάλω από το καλό, κοιτάξτε πόσο λίγο βάζω. Τελείωσε, αυτό είναι. Ανακατεύω. Εννοείται πως δεν πρέπει να είναι εντελώς στεγνό, ούτε νερουλό πολύ, αλλά ούτε και στεγνό. Δηλαδή αυτή η σάλτσα τώρα θα την αφήσω άλλα 5 λεπτά και μετά θα το κλείσω και θα αφήσω στο μάτι. Ακόμα θέλουμε να βγαίνει ατμός. Και περιμένουμε 5 λεπτά. Λοιπόν, έχουν περάσει 5 λεπτά. Βλέπετε πώς είναι. Σάλτσα. Μην κάνετε κανένα αστείο να βάλετε για να πήξει η σάλτσα κανένα αλεύρι και τέτοια. Δεν χρειάζεται τίποτα, κοριτσιά.
Έχει σαλτσούλα, έπιξε η ντομάτα μια χαρά, με λίγο πελτέ και κρεμμύδι. Όλα αυτά έχουν πικτίνη, που η πικτίνη ξέρουμε ότι είναι φυσική ζελατίνη. Λοιπόν, κλείνω. Προσθέτω μαϊντανό. Θα το ανακατέψω. Έχω αφήσει μια μικρή ποσότητα μαϊντανό για να μην το βάλω τώρα, γιατί αυτό τώρα έτσι όπως το βάλαμε θα σκουραίνει λίγο, έτσι δεν είναι, γιατί θα βράζει. Εγώ θα το αφήσω το φαγητό ακόμα στο μάτι για να ηρεμήσει και όταν θα σερβίρω το φαγητό θα προσθέσω φρέσκο ψιλοκομμένο μαϊντανό και για design και για τη φρεσκάδα. Έτοιμο το φαγητό μας. Το κλείνω και αφήνω να ηρεμήσει. Μπράβο μας. Άλλο ένα αριστούργημα φτιάξαμε. Και ήρθε η στιγμή να δοκιμάσουμε αυτό που φτιάξαμε και ελάτε. Τι είπαμε, αριστουργήματα, καλλιτέχνες είμαστε. Λοιπόν, βάζω λίγο για να το δω. Χρώματα, αρώματα. Και βεβαίως δοκιμάζω. Παίρνω λίγο πιπεριά και καρφώνω και λουκάνικο. Έκρηξη γεύσεων. Θα το βάλω λίγο τώρα που θα φάω. Κορίτσια μου, φτιάξτε το. Φτιάξτε. Λοιπόν, εδώ τελειώνει το σημερινό βίντεο, η σημερινή συνταγή. Σπέτσοφάι, το οποίο δεν έχει καμία σχέση με τις σπέτσες, έτσι. Είναι ιταλοελληνικό φαγητό, να το πω έτσι, αλλά ελληνο-ιταλικό. Λοιπόν, δεν έχει σχέση με σπέτσες και συνιστώ με ένα ριζάκι δίπλα, με ένα πουρέ, με πληγούρι, γιατί όχι. Λοιπόν, και να ευχαριστηθείτε τώρα που αρχίζει λίγο χαλάει ο καιρός, όχι χαλάει, φτιάχνεται, γιατί ο καλός καιρός του φθινοπόρου είναι όχι βροχερός, αλλά λίγο συννεφιασμένος. Έχουμε μπερδέψει τις έννοιες, να μην τις μπερδεύουμε. Λοιπόν, και μην βιάζεστε να κλείσετε, γιατί πολλές φορές μετά τη συνταγή έχω μια μικρή συνέχεια, οπότε να διαπιστώνετε ότι έχει συνέχεια και να την δείτε μέχρι το τέλος. Αν φτάσατε μέχρι εδώ και σας άρεσε η συνταγή, παρακαλώ στηρίξτε με ένα like, προωθήστε το βίντεο στους φίλους σας για να μάθουν τις συνταγές μου και αν δεν έχετε εγγραφεί, κάντε εγγραφή, πατήστε το καμπανάκι και γράψτε μου σχόλιο. Εγώ σας φιλώ μέχρι την επόμενη συνταγή. Φιλάκια πολλά. Γεια σας.
Και τώρα θέλω να σας δείξω πώς να φτιάξουμε κολοκύθα ψωμί. Λοιπόν, είναι στρογγυλό, βλέπετε, ένα καρβελάκι. Και τι κάνω, βλέπετε πως φούσκωσε, αυτό είναι... Φτιάχνω, έχω ένα σκηνάκι τέτοιο και κάνω 4 κομμάτια ίσα. Λοιπόν, έτοιμο και το ξηράφι. Και παίρνω λοιπόν τα σκηνάκια αυτά και τα βάζω πρώτο στα βρωτά και προσπαθούμε να είναι όλα ίσια. Και μας έχουν βγει 8 τμήματα. Με αυτόν τον τρόπο. Βάζω και ξυλάκι και το γυρνάω ανάποδα. Βγάζω λοιπόν το καλαθάκι, βγάζω και το αλεύρι και τα δένω. Λοιπόν, χωρίς να πιέζω ιδιαίτερα, δεν το σφίγγω. Προσπαθούμε να τα κάνουμε να είναι ίσια τα κομμάτια. Ωραία. Και κάνω σχέδιο στάχη στο κάθε κομμάτι. Το βάλαμε λοιπόν στο
στην κατσαρόλα, στη γάστρα και βάζουμε 25 λεπτά. Βγάζουμε λοιπόν και ελάτε να το ολοκληρώσουμε. Κόβουμε τα σχοινιά αυτά. Και ένα κανελόξυλο. Και έχουμε μία κολοκύθα από ψωμί. Μπορείτε να το φτιάξετε, όχι απαραίτητα με προζύμι, αν δεν φτιάχνετε κανονικό ψωμί, απλά κάνετε ένα στρογγυλό, ένα καρβέλι και το φτιάχνετε με αυτόν τον τρόπο. Γεια σας! Τι μου κάνετε? Πώς είστε? Εγώ άνοιξα για να πούμε δύο κουβέντες. Αυτό το για να πούμε δύο κουβέντες είναι λίγο έτσι απειλητικό είναι, έτσι. Έλα να πούμε δύο κουβέντες, πλάκα κάνω, όχι. Άνοιξα για να σας πω για ένα κανάλι που ανακάλυψα τώρα πριν 2 μέρες. Ένα κανάλι που μου άρεσε πάρα πολύ. Δεν ξέρω, στις μεγαλύτερες γυναίκες, ας πούμε, που είναι στην ηλικία μου, λίγο μεγαλύτερες και από μένα, ίσως δεν έχει να πει και πολλά, διότι είναι ένα νέο κορίτσι, ούτε 30 δεν είναι. Λοιπόν, και έχει ένα πάρα πολύ ωραίο κανάλι, ένα vlog με ένα περιεχόμενο που μου άρεσε πάρα πολύ, έξυπνο. Το κορίτσι για την ηλικία της είναι πάρα πολύ διαβασμένο, πιστέψτε με, διαβασμένο εννοώ στη μαγειρική. Αυτό μου προκάλεσε, μου κίνησε ενδιαφέρον, διότι μου ήρθε προτινόμενο βίντεο βέβαια αυτό και λέω θα το δω και ακριβώς επειδή κάποια πρώτα πλάνα που είχε έπεσε να είναι στο σημείο που μαγειρεύει, είδα ότι σε γενικές γραμμές οι κινήσεις της, δηλαδή η διαδικασία της είναι σωστή, από την άποψη ότι τέλος πάντων είναι ένα κορίτσι το οποίο ξέρει τι της γίνεται, με λίγα λόγια. Και είπα, είναι νέο κανάλι και της έγραψα, της είπα ότι θα ήθελα να αναφέρω το κανάλι της στις κυρίες που με παρακολουθούν και όποια κυρία από εσάς θέλει να γραφτεί στο κανάλι, να παρακολουθεί, να στηρίξει αυτή την κοπέλα. Εγώ γράφτηκα, πάτησα και καμπανάκι για να μου έρχονται οι ειδοποιήσεις για τα καινούρια βίντεο. Μένει εδώ κοντά στην Αθήνα και άμα σας αρέσει βέβαια, κοιτάξτε να δείτε, με ευχαρίστησε το κορίτσι, είπε καλοσύνη σας και τα λοιπά.
Της είπα, εγώ θα το πω, όποια κυρία θέλει να ακολουθήσει, ας ακολουθήσει. Δεν χάνουμε τίποτα να δούμε ένα κανάλι που έχει ένα ύφος, ένα κανάλι που ξεχωρίζει από την άποψη, ούτε haul κάνει, ούτε ψωνίζει. Εγώ δεν έχω δει κανένα βίντεο, μήπως μου ξέφυγε, δεν ξέρω, αλλά δεν είναι αυτό το περιεχόμενο του καναλιού. Είναι καθημερινότητα μιας κοπέλας η οποία φροντίζει το σπίτι της, φροντίζει κυρίως την κουζίνα από την άποψη ότι της αρέσει να μαγειρεύει. Λοιπόν, οπότε εγώ προς το παρόν τόσο καιρό δεν σας έχω προτείνει κάποιον, έτσι, εδώ κοντά 2,5 χρόνια είμαι, τρίτη χρονιά πήγε. Λοιπόν, και δεν σας έχω προτείνει κάτι γιατί δεν μου λένε τίποτα, ας πούμε, εμένα προσωπικά δεν μου λένε τίποτα. Όχι κάποια, τα περισσότερα κανάλια. Όλα μοιάζουν μεταξύ τους, ή θα μιλάνε beauty, θα μιλάνε... Όχι, υπάρχει ένα κανάλι το οποίο και αυτό ξεχωρίζει, αλλά δεν θα το πω, διότι δεν έχω ok από την κοπέλα αυτή, αλλά και αυτή ξεχωρίζει. Λοιπόν, και το συγκεκριμένο κορίτσι που σας λέω τώρα, νέο, είναι ξεχωριστή από την άποψη ότι δεν επαναλαμβάνεται, δεν αντιγράφει κανέναν. Βέβαια υπάρχουν τέτοια βίντεο, τέτοιο περιεχόμενο content, αυτό υπάρχει στο εξωτερικό. Και σαν το δικό μου υπάρχει ακόμα πιο πολύ και στο εξωτερικό και στην Ελλάδα, όλοι μαγειρεύουμε, ας πούμε. Λοιπόν, εγώ δεν είπα ότι εγώ έχω κάτι ξεχωριστό, έτσι. Λοιπόν, έχω ένα κανάλι το οποίο, αν θα δεις, ας πούμε, εμένα έρχονται προτινόμενα τέτοια κανάλια σαν το δικό μου, μιλούνια, ας πούμε, την ημέρα. Και από το εξωτερικό και εδώ στην Ελλάδα. Εντάξει, η ποιότητα μπορεί να διαφέρει, δεν λέω. Και τώρα η συζήτηση δεν είναι για μένα, η συζήτηση είναι για αυτό το κορίτσι. Λοιπόν, εγώ θα σας γράψω κάτω από το βίντεο το link, να πάτε, να το δείτε, αν σας αρέσει να γραφτείτε. Να γραφτείτε ή να γραφείτε, να γραφείτε. Κουρασμένη είμαι, sorry παιδιά. Λοιπόν, και αν σας αρέσει παρακολουθείτε και στηρίζετε ένα νέο κανάλι, ένα νέο κορίτσι που είναι αξιοπρεπέστατη όσο δεν φαντάζεστε. Θα το καταλάβετε τι εννοώ ακριβώς. Αν θα δείτε ένα βίντεο θα καταλάβετε τι εστί αξιοπρέπεια, τι εστί ήθος και επίπεδο. Αυτό. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ, νομίζω εχθές το πρωί μου ήρθε αυτή, έγινε προτινόμενο, δεν θυμάμαι, νομίζω χθες το πρωί. Από χθες το πρωί έχω δει, δηλαδή, καμία 10 και 10 εννοώ βίντεο, και αυτό που μου κάνει εντύπωση ότι το κορίτσι... Τέλος πάντων, θα δείτε και θα καταλάβετε. Εγώ είμαι λίγο άσπρη. Ήμουνα στο 2 από τις 9 η ώρα σήμερα και γύρισα στις 2.30. Σας έχω φτιάξει ψωμάκι, νομίζω σας το έχω ξαναδείξει, την κολοκύθα. Αλλά για τις καινούριες κυρίες που είναι τώρα μπήκανε στο κανάλι και τώρα γραφτήκανε. Τελικά γραφτήκανε ή γραφτήκανε. Συγγνώμη δηλαδή. Να ξέρω τι μου γίνεται, να μην κάνω λάθη. Όχι, γραφτήκανε. Γράφτηκε. Λοιπόν, και κυρίες καινούριες αυτές που είναι τώρα στο κανάλι να δουν πώς γίνεται μία κολοκύθα από ψωμί. Εγώ το κάνω με προζύμι, εσείς μπορείτε να κάνετε οποιοδήποτε ψωμί φτιάχνετε.
με το δικό σας ζυμάρι, χωρίς προζύμι, με μαγιά, δεν έχει καμία σημασία. Εγώ έδειξα τον τρόπο που κάνεις την κολοκύθα με ψωμί. Και να ξέρετε ότι αυτό το ψωμί, το δικό μου τουλάχιστον, που είναι με προζύμι, το είχα δώσει εγώ για βιτρίνα στο μαγαζί. Και αυτό, ξεραίνεται. Πώς είναι το ψωμί που ξεραίνεται? Δεν χάνει τίποτα. Εντάξει, δεν φάγανε οι άνθρωποι, το βάλανε να το βάλουν στη βιτρίνα, αλλά ήταν πάρα πολύ πρωτότυπο. Λοιπόν, οπότε άμα θέλετε φτιάξτε το, είναι πάρα πολύ έτσι γουστόζικο. Και μάλιστα μπορείτε για ντεκόρ να το βάλετε και δίπλα στις κολοκύθες αυτές που θα στολίσετε. Αν θα στολίσετε με πραγματικές. Αυτό που ήθελα επίσης να πω, μεγάλο ευχαριστώ, μεγάλη ανταπόκριση ήταν στην ερώτηση που ρώτησα εγώ, αν γνωρίζετε, αν χαλάνε αυτές οι κολοκύθες που πήρα εγώ, και μου είπανε κυρίες ότι αυτές οι δίχρωμες, τρίχρωμες που έχω, υπάρχουν κολοκύθες τις οποίες μεγαλώνουν, λέει, τις καλλιεργούν για τη διακόσμηση. Αυτές δεν χαλάνε, ξεραίνονται, λίγο χάνουν το χρώμα τους, αλλά δεν σαπίζουν. Αυτά τα κολοκύθες, αυτές οι κολοκύθες που σαπίζουν, είναι εκείνες που είναι για το φαγητό. Εγώ είχα πάρει 3 οι οποίες είναι διακοσμητικές, δηλαδή για το ντεκόρ, που ξεραίνονται. Και μάλιστα μου είπανε ότι όταν ξεραίνονται και λίγο χάνουν αυτή την φρεσκά το χρώμα και τέτοια, μπορείς και να τις βάψεις, να ζωγραφίσεις πάνω τους. Λοιπόν, πολύ ενδιαφέρον. Λοιπόν, και έχω αυτή τη μακρόστενη που πήρα και σας έδειξα. Λοιπόν, είναι μία κολοκύθα η οποία είναι, δεν θυμάμαι πώς λέγεται αυτή η ποικιλία. Είχα διαβάσει αλλά δεν θυμάμαι και τώρα είμαι κουρασμένη λιγάκι. Λοιπόν, αυτή είναι για σούπες γιατί είναι πάρα πολύ γλυκιά. Και η φλούδα της φεύγει με πίλερ πάρα πολύ εύκολα, οπότε κάνεις κομματάκια, κάνεις μια κολοκυθόσουπα βελουτέ, super wow. Λοιπόν, αυτά ήθελα να σας πω, κορίτσια μου. Θα γράψω εγώ κάτω, θα αφήσω το link της κοπέλας. Το κανάλι λέγεται Holy Cherry. Ένα γλυκότατο κορίτσι, δεν φαίνεται το πρόσωπο βέβαια, αλλά καταλαβαίνεις και από τη φωνή, καταλαβαίνεις και από κίνηση και τα λοιπά. Συγγνώμη, 40 χρόνια φούρναρης, αυτή είναι η δουλειά μου. Άλλωστε, λοιπόν, σας φιλώ πολύ, ευχαριστώ που ήσασταν πάλι μαζί μου και εύχομαι καλή εβδομάδα σε όλους. Την άλλη εβδομάδα έχουμε ωραία πράγματα να φτιάξουμε, έχω προετοιμαστεί και θα σας αρέσει, είμαι σίγουρη. Λοιπόν, ωστόσο προς το παρόν το κρατάω μυστικό και θα μάθετε την άλλη Πέμπτη. Σήμερα το φαγητό μας είναι super wow, ένα σπετσοφάι, δηλαδή special. Εγώ το είχα φτιάξει, δηλαδή το σέρβιρα, το έφαγε ο γιος μου και του άρεσε πάρα πολύ, γενικά του αρέσει το σπετσοφάι. Του είχα σερβίρει, είχα φτιάξει, είχα βράσει το φαγόπυρο ή μαυροσίταρο αλλιώς λέγεται, μαυροσίταρο με λίγο βουτυράκι φρέσκο, τίποτα σκέτο με νεράκι, super. Λοιπόν, αυτά ήθελα να σας πω, σας φιλώ πολύ, να μου είστε καλά και να έχετε καλή εβδομάδα με υγεία. Γεια σας.